Χαίρετε! Πάμε μαζί με ένα νέο βίντεο που αφορά κάποιους κόμπους σύσφιξης, κόμπους αντιρρίδας, κόμπους που θα χρειαστεί να κάνουμε με ένα σκηνάκι, με την αρτάνη μας για να στήσουμε ένα πρόχειρο κατάλημα με το πόντσο μας, το μουσαμά ή με οποιοδήποτε άλλο υλικό χρειαστεί να κάνουμε. Δύο κόμποι λοιπόν βασικοί για εμένα. Δύο κόμποι πάρα πολύ εύκολοι στο να τους δέσουμε ή να τους λύσουμε. Δύο κόμποι από τους πολλούς που υπάρχουν. Απλά προτίμησα να σας δείξω αυτούς τους δύο γιατί δεν θέλει κάποια ιδιαίτερη τεχνοτροπία, αλλά ούτε χρειάζεται να έχετε κάποια περαιτέρω γνώση πάνω στους κόμπους. Δεν χρειάζεται πολλές φορές να το κάνετε επανάληψη, είναι πανεύκολοι και πιστεύω ότι θα τους καταλάβετε όλοι με τον τρόπο που θα σας τους δείξω. Επί την ευκαιρία αυτού του βίντεο που αφορά το πρόχειρο κατάλημα, δηλαδή τους κόμπους που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να τεντώσουμε το σκηνή μας ή να φτιάξουμε αντιρρίδες, θα αναφερθώ και σε μια πάρα πολύ ωραία ιστορία, η ιστορία του πόντσο, ιστορία που θα πρέπει όλοι να γνωρίζετε, αξίζει να γνωρίζετε. Και μιας και δεν θέλω να καθυστερώ ιδιαίτερα και αυτό το βίντεο αλλά και γενικά όλα τα βίντεο από εδώ και πέρα, συνεχίζω λίγο την ανάβασή μου προς το βουνό, να βρω ένα ωραίο σημείο και να δούμε μαζί τους δύο κόμπους αυτούς που σας είπα και να εξηγήσουμε κάποια πραγματάκια πάνω σε αυτό. Και φύγαμε μαζί για αυτό το νέο βίντεο. Πριν περάσουμε και δούμε τους κόμπους, να σας πω ένα βασικό στοιχείο να γνωρίζετε. Όταν χρειαστεί να φτιάξουμε ένα τέτοιο κατάλημα με το συγκεκριμένο τρόπο, δηλαδή χρησιμοποιώντας μια αρτάνη, ένα σκηνάκι και το πόντσο μας ή ένα μουσαμά ή οτιδήποτε άλλο, ένα νάιλον, οι βασικοί τρόποι είναι τρεις. Είτε χρησιμοποιούμε δύο συστάδες σε σχετική απόσταση που να βολεύει από δέντρα, είτε χρησιμοποιούμε, εάν είμαστε πεζοπόροι, ορειβάτες κτλ. Και έχουμε δύο μπατόν στα χέρια, χρησιμοποιούμε τα μπατόν μας και τις ανάλογες αντιρρίδες για να τεντώσουμε το σκηνή και να φτιάξουμε την κατασκευή που θα μοιάζει σαν να υπήρχαν δύο δέντρα, ή ο συνδυασμός των δύο. Δηλαδή, αν έχουμε ένα ορειβατικό μπατόν ή μια γκλίτσα ή ένα ραβδί ή ένα μπαστούνι και ένα δέντρο, μπορούμε πάλι να τα χρησιμοποιήσουμε ένα λάξ, δηλαδή στο δέντρο μας, στο ορειβατικό μπατόν μας και μια αντιρρίδα, και πάλι θα έχουμε το σκηνή που θέλουμε για να μπορούμε να πλώσουμε το μουσαμά, το πόντσο μας ή οτιδήποτε άλλο χρησιμοποιήσουμε. Απλά το πόντσο είναι πολυχρηστικό για έναν άνθρωπο ο οποίος κινείται στο δάσος, δηλαδή είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ μικρό σε όγκο, πάρα πολύ ελαφρύ σε βάρος και η τεχνοτροπία, η κατασκευαστική τεχνοτροπία του μας δίνει την ιδιότητα και να είμαστε κατά κάποιο τρόπο αδιάβροχοι, δηλαδή έχει και την κουκούλα και είναι και μεγάλο σε όγκο, και να καλύψει και το σακιδιό μας, αλλά και να κατασκευάσουμε ένα μικρό κατάλημα εκτάκτου ανάγκης ή οτιδήποτε άλλο θέλουμε να κάνουμε. Πάμε λοιπόν να δούμε τους δύο κόμπους αυτούς, τους πολύ βασικούς για εμένα. Δύο κόμπους από τους πολλούς που υπάρχουν. Μην το ξεχνάτε αυτό. Σας το ξαναλέω, προτίμησα να σας δείξω αυτούς τους δύο για αρχή, γιατί τους θεωρώ πολυχρηστικούς, δηλαδή μπορούν να χρησιμεύσουν σε πάρα πολλές κατασκευές και σε οτιδήποτε μπορούμε να κάνουμε, αλλά ταυτόχρονα είναι πάρα πολύ εύκολοι στο να τους κατασκευάζετε, στο να τους δημιουργείτε. Ξεκινάμε λοιπόν έχοντας την αρτάνη μας ή το σκηνάκι μας. Να πω επίσης ότι το καλύτερο μέγεθος για μια αρτάνη ή ένα σκηνάκι που θα μας χρησιμεύσει για τις κατασκευές μας, για όποιον ασχολείται με κατασκευές στην ύπαιθρο, είναι τα 6 με 8 χιλιοστά. Ούτε παρακάτω ούτε παραπάνω. Είναι το απόλυτο νούμερο. Παίρνουμε το σκηνάκι μας λοιπόν, την αρτάνη μας, ό,τι έχουμε. Αγκαλιάζουμε τον κορμό. Τα φέρνουμε παράλληλα. Περνάμε το ένα από πάνω. Με αυτόν τον τρόπο βάζουμε λίγο το δαχτυλάκι για να μας το κρατάει και κάνουμε 1, 2. Δεν κάνουμε τρίτη φορά. Τη δεύτερη φορά που θα περάσει από κάτω συν 1 το δάχτυλο που το κρατάει, η άκρη αυτή παίρνουμε τη μέση της και την περνάμε κάτω από όλα τα κυκλάκια κατά αυτόν τον τρόπο. Τεντώνουμε τη μία μεριά και αφήνουμε την άκρη προς τα πίσω. Τεντώνουμε όσο καλά μπορούμε κατά αυτόν τον τρόπο και απλά πάμε τον κόμπο πίσω στο σημείο που θέλουμε.
όσο και να τραβήξω, η μία άκρη είναι σταθερή. Τέλος. Όταν θέλουμε λοιπόν αυτό το πράγμα να το λύσουμε, ερχόμαστε στο σκηνάκι που έχουμε αφήσει την άκρη, την τραβάμε προς τα πίσω και το σκηνή μας λύθηκε. Πάμε να το ξαναδούμε άλλη μία. Περνάμε το σκηνή μας και μετράμε. Κρατάμε την άκρη και μετράμε. 1, 2. Στη δεύτερη το περνάμε από μέσα, από κάτω από όλα τα σκηνάκια. Τεντώνουμε λίγο τα μπόσικα από τη θηλιά που έχουμε περάσει από κάτω. Αφήνουμε λίγο την ακρούλα κάπου στη μέση. Σφίγγουμε και πάμε τον κόμπο προς τα πίσω. Παίρνοντας προς τα πίσω, λύνουμε τον κόμπο μας. Κοιτάξτε πόσο γρήγορα μπορεί να γίνει. Πάμε. Κρατάμε. 1, 2. Περνάμε από κάτω. Παίρνουμε το σκηνή. Τεντώνουμε. Ξαναπάμε πίσω. Το σκηνή μας είναι έτοιμο. Λύνουμε. Παίρνουμε την αρτάνη μας και φεύγουμε. Αυτός είναι ο ένας τρόπος. Και μιας και το βίντεο λοιπόν αναφέρεται στο πρόχειρο κατάλημα, τις αντιρρίδες που μπορούμε να φτιάξουμε, τους κόμπους δηλαδή, αλλά και κατ' επέκταση στο πόντσο, θα ήθελα να σας πω 2-3 ιστορικά στοιχεία που αφορούν το πόντσο, ώστε να γνωρίζετε σε περίπτωση που σας ρωτήσουν τι είναι το πόντσο, από πού πήρε το όνομά του, από πού προέρχεται κτλ. Για εμένα είναι πολύ σημαντικά στοιχεία, ιστορικά στοιχεία, γιατί πραγματικά κρύβουν ένα τεράστιο μύθο πίσω από μια τεράστια εξέλιξη αυτής της ενδυμασίας, να σας το πω έτσι, του πόντσο. Οπότε για μένα αξίζει να το γνωρίζετε, όπως και γενικά αξίζει να γνωρίζετε τις ιστορίες που κρύβονται πίσω από τα υλικά σας, πίσω από τα υλικά που προμηθεύεστε και έχετε και χρησιμοποιείτε, ιδίως όταν η ιστορία είναι πάρα πολύ μεγάλη και σίγουρα αξίζει να τη μάθετε. Οπότε ξεκινώντας να σας πω ότι το πόντσο σαν λέξη είναι ισπανόφωνη λέξη, λόγω και της καταγωγής του, όπου είναι από τη Λατινική Αμερική ή μάλλον καλύτερα από τη Νότια Αμερική, και συγκεκριμένα το διεκδικούν 3 περιοχές στην ονομασία, δηλαδή και την προέλευση, όπως είναι το Μεξικό, το Περού και γενικά η Λατινική Αμερική. Όσο αφορά τη δημιουργία του και τη χρήση του, χάνεται πραγματικά στα βάθη των αιώνων και είναι καταγεγραμμένο σαν ένδυμα, σαν ενδυμασία δηλαδή, είτε παραδοσιακή είτε οτιδήποτε άλλο, από το 1600 μετά Χριστόν και πολύ πιο πίσω. Απλά από εκείνη την περίοδο και έπειτα ξεκίνησε η καταγραφή του ανατοπολιτισμών που το χρησιμοποιήσανε. Θα δούμε μεξικανικές ταινίες, θα δούμε ταινίες με Ινδιάνους και καουμπόιδες, όπου οι Ινδιάνοι φοράνε έναν μανδύα που έχει μια τρύπα στο κεφάλι και τα χέρια είναι από μέσα. Το ίδιο θα δούμε και στις μεξικανικές ταινίες που φοράνε το σομπρέρο κτλ. Τα χέρια τους είναι από μέσα σε μια ενδυμασία η οποία είναι πλεκτή και έχει και σχέδια. Αυτό είναι το πόντσο. Αυτό είναι το παραδοσιακό πόντσο, που είτε μας καλύπτει τις καιρικές συνθήκες της ζέστης, δηλαδή από τον ήλιο κτλ., είτε δουλεύει ανάποδα, στο κρύο δηλαδή, λόγω και της σύστασης του υλικού του, το οποίο είναι από εξαιρετικής ποιότητας μαλλί, οπότε κατ' επέκταση έχει και την ιδιότητα της αδιαβροχοποίησης, γιατί η καλή ποιότητα μαλλιού προσφέρει και μια αδιαβροχοποίηση, έτσι. Σίγουρα κάνανε και κάποια επένδυση με κεριά και με άλλους τρόπους, οι οποίοι του προσδίδανε και μια έξτρα προστασία από τη βροχή, αλλά όπως σας είπα χρησιμοποιήθηκε σε πάρα πολλούς πολιτισμούς της τότε εποχής και για πάρα πολλούς λόγους. Όπως εμείς στα παλιά τα χρόνια οι Τσομπάνιδες ας πούμε είχαν την προβιά τους, περίπου τον ίδιο τρόπο, έτσι και αυτοί οι άνθρωποι σε εκείνα τα μέρη χρησιμοποιούσαν το πόντσο ως προστατευτικό κάλυμα ή παραδοσιακή φορεσιά. Με το πέρασμα των χρόνων και με την άφιξη των Ισπανών και κατ' επέκταση των Αμερικανών, πρωτεμφανίστηκε και στο στρατό, τον τακτικό στρατό να σας το πω διαφορετικά, όπου η εκτενής χρήση του ήταν και στον εμφύλιο πόλεμο των Αμερικανών, δηλαδή Βόρειοι και Νότιοι, για όσους γνωρίζετε την ιστορία. Οπότε και μιλάμε περίπου το 1800, για να καταλάβετε, 1800 κάτι, όπου και στο πόντσο της τότε εποχής είχαν προσθέσει, εκτός από το μαλλί και τον γκαμπά τότε, είχαν προσθέσει και την ιδιότητα του λάτεξ. Να πω ότι οι Αμερικανοί από τότε μέχρι και σήμερα το ονομάζουν ως
κάλυμα ή αλλιώς τέντα σκηνής πεδίου, γιατί χρησιμοποιήθηκε σε ευρεία κλίμακα εκτός από το υπηκό, στον υπέα δηλαδή το πόντσο το κάλυπτε από τις καιρικές συνθήκες, γιατί ήταν και πιο ψηλά καθώς ύπευε. Το υπόλοιπο το πεζικό στις μεγάλες πορείες που κάνανε, γιατί τότε δεν είχαν μηχανοκίνητα μέσα, οι πορείες ήταν τεράστιες, έπρεπε να δεχθούν όλες τις καιρικές συνθήκες επάνω τους. Οπότε ο συγκεκριμένος σχεδιασμός και το ύφασμά του βόλευε για τις μεγάλες εκστρατείες, να μπορείς να έχεις ένα κάλυμα να σε καλύπτει από τον αέρα, τη βροχή κτλ. Και τέλος ήταν να στείλουν τα πρόχειρα καταλύματά τους, να μπορούν δηλαδή να φτιάξουν ένα πρόχειρο κατάλυμα, στο να μπορέσουν να κοιμηθούν το βράδυ. Ένα κατάλυμα το οποίο θα τους προστάτευε από τα πολύ βασικά, δηλαδή τον αέρα, τη βροχή και τέτοιου είδους καιρικές συνθήκες. Επίσης το πόντσο το χρησιμοποιούσαν για όσους φέρανε δεύτερο ή αν είχαν ζευγάρι, ο ένας έπιαχνε σκηνή και ο δεύτερος το βάζει για υπόθεμα. Δεν υπήρχαν υποθέματα τότε. Αργότερα στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο βγήκε και η κουβέρτα που έχουμε δει σε κάποιες εξαρτήσεις, σε παλιές ταινίες ή φωτογραφίες κτλ. Που έχουν τυλιγμένες πίσω, αλλά κυριολεκτικά ο Αμερικάνικος στρατός τις πέταξε στα πεδία των μαχών, γιατί ήταν επιπλέον βάρος, όγκος, δεν βόλευε και έκτοτε εξελίξανε κι άλλο το πόντσο το οποίο αναφερόμαστε εμείς σήμερα. Να προσθέσω επίσης σε αυτό το σημείο ότι οι διάφορες χώρες ανά τον κόσμο, ειδικά στη Νότια Αμερική, που το έχουν στον πολιτισμό τους, δηλαδή είναι παραδοσιακό, χρησιμοποιούν και άλλες ονομασίες για το πόντσο. Όπως το μπόντζο που έλεγα σε ένα προηγούμενο βίντεο με την αλουμινοκουβέρτα και σε πολλούς φάνηκε ότι το λέω λάθος κτλ. Όπως επίσης λέγεται ρουάνα, πάλα, τσαμάντο, τζορόγκο, γκαμπάν, τσιλότε, τσιλοέ ή τσιλόε και σαλτένο. Η μεγαλύτερη βέβαια μοντερνοποίηση, να το πούμε και έτσι, και αλλαγή που έγινε στο πόντσο έγινε κατά την περίοδο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και από τους Αμερικανούς αλλά και από τους Γερμανούς. Ο στρατός των Γερμανών τότε και συγκεκριμένα της Wehrmacht χρησιμοποίησε το συγκεκριμένο πόντσο, τύπωσε, για να σας το πω διαφορετικά, ένα είδος πόντσο το οποίο το αντέγραψε από τους Αμερικανούς και είχε την ιδιότητα στο να μπορεί να ενωθεί με τα υπόλοιπα πόντσο των υπολείπων στρατιωτών και να φτιάξουμε μια σκηνή 2 ατόμων, 4 ατόμων, 6 ατόμων κτλ. Μπορούσε δηλαδή να γίνει ακόμα και μια τεράστια σκηνή, να ενωθεί με έναν τρόπο συγκεκριμένο, όπως έχουν φτιάξει τώρα τα κουμπάκια που βλέπουμε και μπορούμε να έχουμε το ίδιο είδος κουμπιού, ας πούμε, γιατί πολλές εταιρείες χρησιμοποιούν τα δικά τους κουμπιά και το δικό τους τρόπο ενώσεως. Να επεκτείνουμε αυτό το πόντσο και να φτιάξουμε κάτι πιο μεγάλο, σε πιο μεγάλη κατασκευή, ώστε να μπορεί να χωράει περισσότερα άτομα. Είτε να την κάνουμε ψηλότερη, είτε φαρδύτερη κτλ. Η ονομασία του γερμανικού πόντσο λεγόταν Zeltbahn, που σημαίνει μισή σκηνή, κάτι τέτοιο αν θυμάμαι καλά. Και όσο αφορά την τελική του μορφή για το πώς έχει κατασταλάξει και είναι περίπου μέχρι σήμερα, ήρθε και έδεσε, ας πούμε, το γλυκό στην περίοδο του Βιετνάμ το 1962, όπου και κατέργησε ο Αμερικάνικος στρατός το λάτεξ το ύφασμα και το αντικατέστησε για τις ειδικές δυνάμεις εξ αρχής από λάτεξ με 2 στρώσεις καπιτονέ νάιλον που περικλείονταν από μια επένδυση πολυεστέρα. Υπήρχαν βέβαια και τα κορδόνια που ήταν στις 4 γωνίες, αλλά και στη μέση οι μεταλλικοί δακτύλοι οι οποίοι μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν για περαιτέρω σκηνή, να δέσουμε την αντιρρίδα δηλαδή και οτιδήποτε άλλο. Ένα χρόνο μετά, το 1963, βγήκε και η δεύτερη έκδοση του συγκεκριμένου πόντσο του Αμερικάνικου στρατού για το Βιετνάμ, το οποίο ήταν φτιαγμένο από ύφασμα αλεξιπτότου, για να σας το δώσω να καταλάβετε, το οποίο και αυτό ήταν επενδεδημένο με έξτρα υλικά για να αντέχει περισσότερο στις καιρικές συνθήκες κτλ. Τέλος, να σας πω και τη μακάβρια ιστορία του πόντσο, δηλαδή για εμένα αυτός ήταν και ο σκοπός που έγινε το upgrade, η αναβάθμιση σε αυτά τα υλικά που σας είπα για το Βιετνάμ, γιατί υπήρχε συγκεκριμένος λόγος, εξού και ότι το πρώτο σώμα που δέχτηκε αυτά τα βελτιωμένα πόντσο ήταν οι ειδικές δυνάμεις των Αμερικανών. Ήταν οι δυνάμεις που ξετρύπωναν από τα λαγούμια τους Viet Cong κτλ. Που έχετε δει που κάνανε τις τρύπες και χωνόντουσαν μέσα και φτιάχνανε κάποια τούνελ και μπορούσαν και αμυνόντουσαν ή φτιάχνανε παγίδες κτλ. Μέσα από τα τούνελ τα συγκεκριμένα. Η μακάβρη αυτή η χρήση λοιπόν των πόντσο, που στην ουσία ήταν στο να μπορούν να ανακαλύπτουν καταρχάς οι ανιχνευτές αυτής της ομάδας αυτά τα λαγούμια, τις τρύπες, και με ένα γρήγορο τρόπο, χρησιμοποιώντας αυτό το πολυύφασμα, δηλαδή το ύφασμα το οποίο θα τους έδινε και το κατάλημα που είπαμε και την προστασία από τις καιρικές συνθήκες, αλλά η χρήση συγκεκριμένη, δηλαδή η κουκούλα όπως την ξέρουμε ακριβώς στο κέντρο
με το κορδονάκι που έχει χαμηλά στην τρύπα, είναι για συγκεκριμένο σκοπό. Η ομάδα λοιπόν είχε φορητή συσκευή η οποία διοχέτευε μέσω ενός σωλήνα δηλητηριώδη αέρια μέσα σε αυτές τις τρύπες. Οπότε το ξεδιπλώνανε γρήγορα το πόντσο, το ανοίγανε, το βάζανε ακριβώς στο κέντρο της τρύπας να είναι εκεί που είναι η κουκούλα. Έσπροχναν το σωλήνα στην τρύπα, δένανε το σκηνάκι που είναι η κουκούλα που έχουμε δει, δένανε το σωλήνα για να μην έχει έξοδο το αέριο, μην χάσει, μην έχει απώλειες. Και γύρω-γύρω, στην αρχή με πέτρες ώστε να σταθεροποιηθεί για να μπορέσουν γρήγορα να κάνουν τη δουλειά τους, και εν στη συνέχεια που το βάζανε μπρος με το πτυοσκάπανο προσθέτανε χώμα γύρω-γύρω στις άκρες περιμετρικά του πόντσο για να σφραγίσει όσο γίνεται καλύτερα, να εισχωρήσει καλύτερα το δηλητηριώδη αυτό αέριο. Αυτή ήταν η πραγματική χρήση του πόντσο και αυτός ήταν ο σκοπός που βελτιώθηκε σε αυτό το σημείο που περίπου μέχρι και σήμερα το βλέπουμε στο εμπόριο, σε διάφορες μορφές, σε διάφορες παραλλαγές και για πάρα πολλές χρήσεις. Και όσο αφορά την παραλλαγή, να πούμε ότι η παραλλαγή που πρωτοχρησιμοποιήθηκε, η οποία έμοιαζε και με τη Woodland κατά κάποιο τρόπο, αλλά δεν ήταν η ίδια σαν τη Woodland, ήταν πιο μικροκαμωμένη η παραλλαγή, ας πούμε, πιο πυκνή, η οποία ονομαζόταν και ERDL, σαν να λέμε ERDL pattern, αρχικά δηλαδή, τα οποία σήμαιναν εργαστήρια έρευνας και ανάπτυξης μηχανικών. Οπότε παίρνοντας αυτή την ονομασία από αυτά τα αρχικά, καθιερώθηκε και με αυτόν τον τρόπο, δηλαδή με το ERDL. Η συγκεκριμένη παραλλαγή κατά κάποιο τρόπο μεγένθηνε με το πέρασμα των χρόνων και το 1980 ακριβώς καθιερώθηκε η γνωστή σε όλους μας Woodland, η κλασική που ξέρουμε, η αμερικάνικη παραλλαγή, η οποία δουλεύει ακόμα και μέχρι τις μέρες μας. Αφού είδαμε την ιστορία του πόντζο λοιπόν, ας δούμε και τον τρόπο με τον οποίο δένουμε το απέναντι σημείο, το δεύτερο δέντρο, όταν έχουμε ήδη τη μία άκρη δεμένη στο ένα δέντρο και μας περισσεύει το τέλος της αρτάνης και πρέπει να δέσουμε το άλλο δέντρο. Πάλι θα κάνουμε σχεδόν το ίδιο πράγμα, απλά θα σφίξουμε αντίθετα. Οπότε επιλέγουμε τον απέναντι υποτίθεται κορμό και τι κάνουμε? Αγκαλιάζουμε τον κορμό, μπορούμε να το περάσουμε δεύτερη φορά ώστε να μπορούμε να τεντώσουμε με ευκολία να μας κρατάει αυτό που θα φτιάξουμε. Οπότε τώρα θέλω λιγότερη δύναμη στο να κοντράρω την αρτάνη μου. Έρχομαι πάλι εδώ στο ίδιο σημείο του σκηνιού και κάνω πάλι το ίδιο πράγμα, ακριβώς το ίδιο πράγμα, τον ίδιο κόμπο, δεν αλλάζω τίποτα. Βάζω το δαχτυλάκι μου και κάνω κύκλους προς τα πίσω. Έναν, δύο. Προς τα πίσω πάντα. Οι κύκλοι γίνονται προς τα πίσω, όχι προς τα μπροστά. Βλέπετε το κενό, τι έχω κάνει? Αυτό εδώ το πράγμα. Ας είναι χαλαρό, δεν με ενδιαφέρει. Παίρνω την άκρη και τη βάζω πάλι να περάσει από μέσα από τους κύκλους. Πάλι. Έρχομαι, το σκηνή μου είναι χαλαρό. Φτιάχνω καλά τον κόμπο μου και τι κάνω? Τον τραβάω προς τα μένα, τον τραβάω και ταυτόχρονα ο κόμπος σφίγγει όταν τον τραβάω. Κοιτάξτε. Μπορώ να παίξω κιθάρα. Δεν ξεσφίγγει με τίποτα, δεν πάει πουθενά. Αν θέλω να τον ασφαλίσω επιπλέον, με την άκρη που είμαστε κάνουμε το αντίθετο. 1-2. Το αντίθετο από την άλλη πλευρά. Και έχει σφίξει ακόμα πιο καλά. Αλλά δεν χρειάζεται. Αυτή είναι σαν ασφάλεια. Οπότε έχουμε αφήσει πάλι αυτόν τον τρόπο. Τι κάνουμε? Τραβάμε πάλι τη μία άκρη και το σκηνή μας πάλι λύθηκε. Παίρνουμε την αρτάνη μας και φεύγουμε. Θα το ξαναδούμε άλλη μία για να το καταλάβετε. Παίρνω τα μπόσικα, σφίγγω, τεντώνω καλά την κατασκευή μου, ακολουθώ δεύτερη φορά από πάνω και είμαι έτοιμος, είναι σφιχτό ώστε να μην το κρατάω. Έρχομαι, βρίσκω το σημείο που με βολεύει, κρατάω και κάνω 1, 2. Πάλι κυκλάκια, έρχομαι με αυτό που περισσεύει που περνάω και το περνάω από τα 3 κυκλάκια μου. 2,5 για την ακρίβεια. Και τεντώνω και είναι έτοιμη. Το σκηνή μου είναι έτοιμο. Παίζω κιθάρα, δεν πάει πουθενά. Θέλω να το μαζέψω. Τραβάω τη μία άκρη, το παίρνω και φεύγω.
Εάν θελήσουμε να το σφίξουμε ακόμα πιο πολύ, να είναι πιο πολύ τεντωμένο, γιατί θα κάνουμε κάποιες άλλες κατασκευές, μπορούμε περίπου όσο είναι ο αγκώνας μας να υπολογίσουμε και να κάνουμε μια μικρή θηλιά. Δηλαδή τι κάνουμε, διπλώνουμε το σκοινί, βλέπετε, δεν ξέρω πόσο φαίνεται τώρα, διπλώνουμε το σκοινί, το μάκρος να είναι, σας λέω, ένας από τον αγκώνα μας μέχρι την παλάμη μας, περίπου αυτό εδώ πέρα να υπολογίζεται. Έναν απλό κόμπο ή οχτάκομπο, το γνωστό σε όλους οκτάρι, ή με οποιοδήποτε άλλο τρόπο μπορείτε εσείς, τον απλό τον κόμπο. Γυρίζω, περνάω την άκρη μέσα από τη θηλιά που έχω φτιάξει και τραβάω προς τα πίσω. Τραβάω μέχρι να τεντώσει, μπορώ να το γυρίσω από το κορμό μου, να το φέρω πάλι εδώ που είναι αυτά τα δύο, αυτό το σημείο, και να κάνω πάλι το ίδιο. Δηλαδή χρησιμοποιώντας πάλι τα χέρια μου, να κάνω μία, βλέπετε πως είναι, μία, δύο και να περάσω πάλι από κάτω. Και να σφίξω πάλι με αυτόν τον τρόπο. Το σκοινί μπορεί να κρατήσει με αυτόν τον τρόπο τώρα ακόμα και έναν ζογκλέρ. Το έχουμε δέσει τόσο σφιχτά. Πάλι ξεσφίγγουμε με τον ίδιο τρόπο, τραβώντας την άκρη, το έχουμε πάρει πίσω και έχουμε φύγει. Απλά θα πρέπει να ξελίσουμε και τον κόμπο που είχαμε κάνει πριν, ο οποίος μπορεί να έχει σφίξει πάρα πολύ και θα μας φάει χρόνο. Πάμε να το ξαναδούμε άλλη μία. Τεντώνω το σκοινί, υπολογίζω περίπου το μήκος που θέλω να το κάνω. Περνάμε από πίσω, περνάμε από μέσα, σφίγγουμε, ερχόμαστε και σφίγγουμε. Μία, κρατάμε τα δάχτυλα, είπαμε χρησιμοποιούμε για να κάνουμε τις θηλιές. Δύο και πάλι από μέσα. Σφίγγουμε την ανάλογη πλευρά που μας βολεύει. Και πάλι το σκοινί βλέπετε ότι είναι σαν χορδί από κιθάρα. Λύνουμε με τον ίδιο τρόπο, παίρνουμε πίσω με τον ίδιο τρόπο. Πάμε λοιπόν να δούμε και τον κόμπο για την αντιρρίδα μας. Ας υποθέσουμε αυτό λοιπόν ότι είναι ένα πασαλάκι και θέλουμε να βάλουμε αντιρρίδες για να τεντώσουμε δεξιά και αριστερά το πόντσο μας ή το μουσαμά μας. Οπότε πασαλάκι, αρτάνι, περνάμε από το πασαλάκι γύρω γύρω, φαίνουμε την άκρη από κάτω, μία, δύο, και αυτή που περισσεύει έρχεται από μπροστά απ' όλα και περνάει από αυτό εδώ μπροστά, από πάνω και πίσω. Αυτό εδώ το πράγμα. Τεντώνουμε και είναι έτοιμο. Αυτός ο κόμπος τον σφίγγουμε καλά και το μεταφέρουμε είτε πίσω είτε προς τη μεριά της κατασκευής μας για να τεντώσει η μεριά που θέλουμε, η αντιρρίδα δηλαδή, η αντιρρίδα που χρησιμοποιούμε στη σκηνή μας. Αυτή είναι η αντιρρίδα. Okay? Μεταφερόμενος κόμπος που σφίγγει στο σημείο που θέλουμε. Αυτή η αντιρρίδα είναι και κατά κάποιο τρόπο ασφαλής, ώστε όταν σκοντάψουμε πάνω, αντέχει κάποιο συγκεκριμένο βάρος, θα ξαναχαλαρώσει για να μην ξυλώσουμε την κατασκευή μας κατά κάποιο τρόπο. Πάμε να την ξαναδούμε λίγο βήμα-βήμα. Είναι πανεύκολο, μην μπερδεύεστε. Κάντε το δοκιμές στο σπίτι πριν βγείτε έξω να το δοκιμάσετε. Αγκαλιάστε ένα σωλήνα του καλοριφέρ, ένα έπιπλο, ένα πόδι καρέκλας και πειραματιστείτε. Εκπαιδευτείτε μέσα στο σπίτι πρώτα. Οπότε, υποθέσουμε ότι αυτό είναι ένα μικρό πασαλάκι καρφωμένο στο έδαφος, η αρτάνη μας, περνάμε στο πασαλάκι, από κάτω η άκρη και κάνουμε μία, δύο. Okay. Και όπως έρχεται από κάτω, πάμε στο υπόλοιπο σκοινί μετά το σκοινάκι αυτό που έρχεται και ξαναπερνάμε άλλη μία από πίσω. Τα φέρνουμε σιγά όλα μαζί να ανταμώσουν και να βγει αυτό το σχεδιάκι. Μοιάζει λίγο με μια χούφτα που κρατάει ένα σκοινί. Όσο τα τεντώνουμε εμείς, τόσο θα σφίξει. Αυτό το πράγμα χαλαρώνουμε, σφίγγουμε. Χαλαρώνουμε, σφίγγουμε, πιάνοντας τον κόμπο. Αυτή είναι η αντιρρίδα. Πάσαλος, αρτάνι, φέρνουμε το πασαλάκι μας από κάτω, μία, βλέπετε έτσι, δύο. Τι κάνουμε τώρα στη δεύτερη, όπως έρχεται από κάτω, από πάνω, πίσω και κάνουμε αυτό.
Φέρνουμε όλα τα σκηνάκια μας να σφίξουν καλά και μεταφέρουμε τον κόμπο μας, είτε χαλαρώνουμε τη σκηνή μας, είτε τη σφίγγουμε. Αυτά λοιπόν όσο αφορά την ιστορία του πόντσο και τους δύο κόμπους που είδαμε με την αρτάνη. Η αρτάνη είναι πολύ σημαντικό εργαλείο, όπως και το πόντσο. Πολύ εργαλεία και τα δύο για το βουνό, ειδικά για αυτούς που κάνουν εξορμήσεις, και μάλιστα από τα πιο σημαντικά εργαλεία που πρέπει να έχουμε στα σακίδια μας. Και τα δύο είναι πολύ μικρά σε όγκο, πολύ μικρά σε βάρος, και με τα δύο μπορούμε να κάνουμε σχεδόν απεριόριστες κατασκευές. Θα σας το πω άλλη μια φορά, ό,τι προμηθεύομαι, ό,τι αγοράζω, είτε είναι ρούχα, είτε εξοπλισμός, είτε είναι υλικά, θα σας τα βάζω μέσα στην περιγραφή σε link για να βλέπετε από πού τα προμηθεύομαι, να κάνετε και έρευνα αγοράς και οτιδήποτε θέλετε να κάνετε εσείς. Καταλάβατε τι εννοώ. Οπότε για να μην μπαίνω σε αυτόν τον κόπο και εσείς στο να ρωτάτε, αλλά και εγώ στο να σας απαντάω, ό,τι χρησιμοποιώ στα βίντεο, σακίδια, μπλούζες, παντελόνια, τα οποία μπορεί να δεχθώ ερωτήσεις και νομίζω ότι αξίζει να σας βάλω το link, ειδικά όταν πρόκειται για υλικά τα οποία τα έχω ψάξει ήδη από πριν εγώ, δηλαδή έχω κάνει έρευνα αγοράς ή έχω δοκιμάσει πάρα πολλά παρόμοια υλικά και καταλήγω σε αυτά να σας δείχνω αυτά τα υλικά που σας δείχνω κάθε φορά, σημαίνει ότι προσωπικά έχω κάνει τη δική μου έρευνα αγοράς αλλά και έρευνα υλικών όσο αφορά τη χρήση τους, την αντοχή, αξιοπιστία κτλ. Τα έχουμε πει πάρα πολλές φορές. Μην ξεχνάτε ότι σε λίγο καιρό συμπληρώνονται οι 15.000 εγγραφές. Θέλω περίπου 100 κάτι. Οπότε να είστε έτοιμοι για το giveaway. Όσοι δεν έχετε λάβει μέρος και θέλετε να λάβετε μέρος, μπείτε στον κόπο να δείτε το βίντεο. Είναι 2-3 βίντεο παραπίσω. Πάρτε μέρος για μένα, γιατί τελικά δεν θα κάνω μόνο μία κλήρωση για ένα δώρο. Θα βάλω ακόμα 2-3 πραγματάκια που αφορούν την επιβίωση. Είναι έτσι λίγο γκατζετάκια. Πολύ ενδιαφέρον δωράκια. Οπότε θα κάνω 3 κληρώσεις. Συν 3 αναπληρωματικές, δηλαδή 6 ονόματα νικητών. Οπότε νομίζω ότι αξίζει πάρα πολύ. Για μένα είναι το λιγότερο ευχαριστώ που μπορώ να σας πω. Τα έχουμε ξαναπεί αυτά. Την αγάπη μου σε όλους και σε όλους. Να είστε όλοι καλά. Ραντεβού στο επόμενο βίντεο. Χαίρετε.